The mood is right, the spirit's up. We're here tonight, and that's enough. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, να φωνάξουμε τον κύριο Κωστή Κρούσκα, τον πρόεδρο του Άκτιου, καθώς και την κυρία Παρασκευή Σακά, που είναι η επιστημονική μας διευθύντρια, να μας πούν δύο λόγια. Καλησπέρα σας. Να σας παρουσιάσω λίγο στον Άκτιο οδηγό. Αυτή η πίτα είναι η τρίτη πίτα που κόβουμε φέτος. Οι άλλες δύο ήταν το προηγούμενο Σάββατο. Το πρωί στο Art Palace, όπου είπαμε ότι εκεί αισθανόμαστε όταν πηγαίνουμε εκεί, ότι εκεί όλα ξεκίνησαν. Μετά στον Άκτιο, στην Αγία Παρασκευή, όπου είπαμε ότι εκεί το όνειρό μας, αυτό που είχαμε στο μυαλό μας, έγινε πραγματικότητα. Και σήμερα εδώ στον Άκτιο οδηγό, που είναι η επόμενη μέρα του Άκτιου, η καινούργια μονάδα, η οποία ξεκίνησε τη λειτουργία της το Μάρτι και είναι γεμάτη χρώματα, ανθρώπους και χαμογελαστούς εργαζόμενους. Οι γιορτές μας αρέσουν, όπως έχετε καταλάβει. Τι να γίνουν υπερπαραγωγή. Στις γιορτές μας πάντα θα δείτε ότι έχουμε συναδέλφους από όλες τις μονάδες. Σήμερα είναι και οι 4 σεφ των μονάδων μας εδώ αργότερα για να σας εξυπηρετήσουν. Είναι μια περίπλοκη διαδικασία, την οποία δεν βλέπετε. Ό,τι γίνεται πίσω από τις πόρτες πριν έρθετε, το οποίο είναι χαρακτηρίζεται από πολλή δουλειά, πολλή προσπάθεια, κόπο, συντονισμό και πολλά μικρά λαθάκια, αλλά εν πάση περιπτώσει όλα αυτά για να έχετε αυτό το φανταστικό πράγμα που βλέπετε τώρα και θα ζήσετε μετά, ένα χειροκρότημα στους συναδέλφους από τον Άκτιο οδηγό. Σας ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Να ευχαριστήσω, θα ήθελα πριν δώσω το λόγο στην κυρία Σακά, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Προεδρείο του Σώματος Ελληνικού Οδηγισμού, το οποίο έχει έρθει εδώ με την πρόεδρό του, την υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων, την Γενική Έφορο και την Ταμεία και την προηγούμενη πρόεδρο. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Είστε πάντα στην καρδιά μας και είμαστε πάντα ένα κομμάτι, το οποίο είναι ένα κομμάτι σας. Ευχαριστήσουμε την ιατρική άσκηση, του συνεργάτη μας από την αποκατάσταση και την χοροδία Βουλιαγμένης και τον μαέστρο τον κύριο Χαράλο Μιχαηλίδη. Ευχαριστούμε πολύ που θα μας πατήσετε στην καρδιά. Θέλω να ευχηθώ χρόνια καλά και πολλά, ευτυχισμένα με υγεία σε όλους και όλες και σε αυτούς που μας αγαπούν και σε αυτούς και σε αυτές που αγαπάμε. Το λόγο του κυρία Σακά. Λοιπόν, από μένα, χρόνια πολλά σε όλους και καλή χρονιά. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που σε κάθε γιορτή καινούρια βλέπω όλο και περισσότερους ανθρώπους γύρω μας, χαμογελαστούς. Ελπίζω όλοι να είστε ευχαριστημένοι. Όπως είπε και ο κύριος Προύσκας, εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε και ακόμη παραπάνω. Και ελπίζουμε ότι όλοι περνάμε καλά. Και οι εργαζόμενοι και οι ενικοί μας, οι φιλοξενούμενοι μας. Και θα συνεχίσουμε με την προσπάθεια όλων μας να περνάμε καλά και ακόμη καλύτερα. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά, να περάσουμε καλά και απόψε. Σήμερα θα δώσουμε μία πίτα, αλλά θα δώσουμε 4 φλουριά, 2 για τους ενίκους μας και 2 για τους εργαζόμενούς μας. Η πίτα είναι συμβολική, όπως αντιλαμβάνεστε. Τα έχω υποσχεθεί.
Και του χρόνου. Ωραία, και να πάμε στις κληρώσεις τώρα. Τα δύο φλουριά για τους ενίκους μας, ως έπαφο έχουν ένα αγκούρι και ένα πακέτο δωρεάν φυσικοθεραπείας για 2 μήνες. Εδώ. Η κυρία Σακά. Η κυρία Σοφία Νικολαίδου. Και Καλοφολιάς Δημήτριος. ο κύριος Δημήτρης Καλοφολιάς. Και του χρόνου. Να είστε καλά και του χρόνου. Και για τους συναδέλφους μας τώρα. Με βάζετε και δεν παίζω. Ο κύριος Γιάννης Καμαριώτης. Μάνο, έλα. Και η κυρία Φωτεινή Γιώρη. Και τα παιδιά του είναι του πολιτικού. Και ένα φαγητό.